Ακούτε την εκπομπή Ιστορικά Θέματα. Μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η κυρία Αμαλία Ηλιάδη. Αγαπητοί ακροατές, καλησπέρα σας. Στη σημερινή εκπομπή των ιστορικών θεμάτων θα αναφερθούμε στο φαινόμενο του νεοελληνικού διαφωτισμού. Γιατί δηλαδή ήταν απαραίτητο οι Έλληνες να διαφωτιστούν, να μορφωθούν, να καλλιεργηθούν πνευματικά, νοητικά και ψυχικά, προκειμένου να σταθούν ικανοί να δημιουργήσουν την Μεγάλη Ελληνική Επανάσταση ως έκφραση της διεκδίκησής τους για πολιτική ύπαρξη, για πολιτική ανεξαρτησία, για θρησκευτική ελευθερία και για αυτοδιάθεση. Διότι χωρίς τον νεοελληνικό διαφωτισμό δεν νοείται η Ελληνική Επανάσταση του 1821 και μπορούμε αυτή την επανάσταση να την χαρακτηρίσουμε μεγάλη, γιατί υπήρξε η πρώτη εθνική επανάσταση στην περιοχή της Χερσονήσου του Έμμου, σε αυτό που κακώς κατά τη γνώμη μου σήμερα αποκαλούμε Βαλκανική Χερσόνησο. Όλος λοιπόν αυτός ο χώρος της Βαλκανικής Χερσονήσου από τα μισά του 18ου αιώνα μέχρι και τις αρχές του 19ου αιώνα, από το 1750 δηλαδή μέχρι και το 1821, στην ουσία διανύει το φαινόμενο του νεοελληνικού διαφωτισμού. Είναι μια μορφωτική προσπάθεια η οποία πλώνεται σε όλη τη Βαλκανική, γιατί σε όλη τη Βαλκανική, στα όρια δηλαδή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, οι Έλληνες κατοικούν, δημιουργούν, μορφώνονται. Ο σκοπός του νεοελληνικού διαφωτισμού, αυτής της μεγάλης μορφωτικής προσπάθειας, ήταν η καλλιέργεια της εθνικής συνείδησης που θα οδηγούσε στην εθνική αποκατάσταση. Ωστόσο υπήρξαν ορισμένες διαφορές ανάμεσα στον ευρωπαϊκό και τον νεοελληνικό διαφωτισμό. Διότι ο ευρωπαϊκός διαφωτισμός στρεφόταν κυρίως στις φυσικές επιστήμες, στην καλλιέργεια των εθνικών γλωσσών, στην αναζήτηση και στην επανανακάλυψη του αρχαίου κόσμου, ενώ ο νεοελληνικός διαφωτισμός στρεφόταν κυρίως στην εθνική αφύπνιση και στην προπαρασκευή, στην προετοιμασία για την Επανάσταση. Ό,τι δηλαδή συνέβαλε στην προαγωγή του ελληνικού γένους, ακόμη και πριν την συνθήκη του Κιουτσού Καϊναρτζή, αλλά και μετά από αυτή, μπορούμε να το θεωρήσουμε νεοελληνικό διαφωτισμό. Βέβαια, η Ελλάδα, ο ελληνισμός καλύτερα, για να είμαστε σαφείς ως προς τους όρους, δεν βίωσε το φαινόμενο της αναγέννησης όπως το βίωσε η Ευρώπη. Αυτό το κενό είχε κάποιες επιπτώσεις στην ιστορική εξέλιξη, γιατί τα μορφωτικά φαινόμενα στον χώρο που ο ελληνισμός απλωνόταν δεν οριμάζουν τόσο φυσιολογικά. Έχουμε βέβαια μια σειρά μεταβολών, μια σειρά αλλαγών, μέσα στις οποίες το εξελικτικό στοιχείο βρίσκεται σε μειωμένη αναλογία σε σχέση με το μεταρρυθμιστικό στοιχείο. Δηλαδή, ο ελληνισμός εξελίσσεται μορφωτικά, χωρίς όμως να είναι ανάγκη γι' αυτό να υποστεί πολύ μεγάλες μεταρρυθμιστικές προσπάθειες στην παιδεία του. Γιατί η παιδεία στον ελληνισμό δεν σταμάτησε ποτέ. Μπορεί να διήλθε περιόδους κάμψης, παρακμής και περιόδους ανάπτυξης, αλλά το μορφωτικό φαινόμενο συνδέεται διαχρονικά με τον ελληνισμό. Έτσι λοιπόν, στις αρχές του 18ου αιώνα, στις παραδουνάβιες ηγεμονίες και στις ελληνικές παροικίες της Βουδαπέστης και της Βιέννης, οι Έλληνες γνωρίζουν την ευρωπαϊκή σκέψη όπως αυτή είχε εξελιχθεί
κατά την εποχή του διαφωτισμού. Τα αίτια της ανάπτυξης και στο πνευματικό και στο κοινωνικό επίπεδο είναι φυσικά οικονομικά, γιατί και στην τουρκοκρατούμενη Ελλάδα αναπτύσσονται πολλά εμπορικά κέντρα και από την άλλη μεριά δημιουργούνται πολλές ελληνικές εμπορικές παροικίες στο εξωτερικό, στη Βιέννη, στην Τεργέστη, στο Βουκουρέστι, στο Λιβόρνο. Ποιοι ήταν οι φορείς του νεοελληνικού διαφωτισμού? Οι φορείς ήταν λόγοι, κυρίως κληρικοί και έμποροι. Τα θέματα που απασχολούν τους λογίους, τους σοφούς του νεοελληνικού διαφωτισμού είναι κυρίως δύο. Είναι η γλώσσα και η θέση των νέων φιλοσοφικών ιδεών που έρχονται από τας Ευρώπας, που στην ουσία δεν ήταν και τόσο νέες. Είναι οι ιδέες των αρχαίων Ελλήνων με ευρωπαϊκό ένδυμα και βέβαια η θέση των φυσικών επιστημών στην νεοελληνική κοινωνία. Από πού δέχονται επιρροές οι Έλληνες σοφοί? Δέχονται βέβαια επιρροές από τον ευρωπαϊκό διαφωτισμό και κυρίως το γαλλικό διαφωτισμό. Στοχεύουν στο να δημιουργήσουν μια παιδεία καθολική με γλώσσα δημοτική λαϊκή, με σκοπό να μετακενώσουν, να μεταφέρουν τις επιστημονικές και φιλοσοφικές κατακτήσεις της Ευρώπης στον ελλαδικό χώρο, στο χώρο της Βαλκανικής Χερσονήσου, και να αφομοιώσουν, να δημιουργήσουν αφομοιωτικές προσπάθειες ως προς το πνεύμα των αρχαίων Ελλήνων κλασικών. Βέβαια, είναι αλήθεια πως οι νεοέλληνες διαφωτιστές πιστεύουν στην παιδευτική αυτοτέλεια των αρχαίων, εκτιμούν πάρα πολύ το αρχαίο πνεύμα και προτιμούν την αρχαΐζουσα γλώσσα σε σχέση με τη ζωντανή γλώσσα του λαού. Ωστόσο, υπάρχουν εξέχοντες κληρικοί λόγοι, μορφωμένοι κληρικοί, που προτιμούν να εκφωνούν τα κηρύγματά τους στην απλή λαϊκή γλώσσα, ούτως ώστε να γίνονται κατανοητοί από τις μεγάλες λαϊκές μάζες. Ο νεοελληνικός λοιπόν διαφωτισμός εκφράζει όλες τις τάσεις, και τις συντηρητικές και τις πιο ριζοσπαστικές και προοδευτικές μέσα σε εισαγωγικά, όπως βέβαια και την Εκκλησία και τους λογίους και τους μορφωμένους της ελληνικής κοινωνίας της τουρκοκρατίας. Μετά βέβαια τον αγώνα και την επανάσταση του 1921, το φαινόμενο αναστάλθηκε και συνέχισε το έργο του στις αλήτρωτες περιοχές που τουρκοκρατούνταν ως γλωσσικό και πνευματικό κίνημα, με στόχο ακριβώς κάποια στιγμή να προετοιμάσει αυτούς τους πληθυσμούς για να διεκδικήσουν και αυτοί την ένωσή τους με την μητέρα Ελλάδα.
Συνεχίζοντας, αγαπητοί ακροατές, το λόγο μας περί νεοελληνικού διαφωτισμού και προσπαθώντας να ανακεφαλαιώσουμε όσα αναφέραμε στο προηγούμενο μέρος της εκπομπής, μπορούμε να υποστηρίξουμε ότι ο ελληνικός διαφωτισμός αποτελεί κλάδο του μεγάλου κορμού του ευρωπαϊκού διαφωτισμού. Ο όρος φαίνεται ότι εισήχθη από τις ευρωπαϊκές γλώσσες, γιατί σε όλες τις ευρωπαϊκές γλώσσες, στα αγγλικά, στα γερμανικά, στα γαλλικά, στα ιταλικά, η εποχή αυτή ονομάζεται αιώνας των φώτων, siècle de lumière στα γαλλικά, οπότε οι Έλληνες μετέφρασαν τον όρο ως διαφωτισμό, ως αιώνα των φώτων. Βέβαια, και στη μεγάλη παράδοση της ελληνικής γλώσσας εκφράσεις συγγενικές υπάρχουν. Είναι αλήθεια ότι μιλούμε για το Θεό ως πατέρα των φώτων, ο πατήρ των φώτων. Αναφέρομαι τους 3 ιεράρχες που γιορτάσαμε πρόσφατα, τους προστάτες της παιδείας, ως τους 3 φωστήρες. Οπότε και στην ελληνική παράδοση η έννοια του φωτός συνδέθηκε στενά με την έννοια της παιδείας. Έτσι λοιπόν το πρόβλημα του διαφωτισμού απασχόλησε τους Έλληνες σοφούς, τους Έλληνες λογίους της εποχής, κληρικούς και λαϊκούς, κυρίως ως πρόβλημα αγωγής των νέων. Γιατί τόσο στη Δύση όσο και στην Ελλάδα οι κύριοι εκπρόσωποι του κινήματος προβληματίστηκαν σε σχέση με το σε ποια γλώσσα είναι προτιμότερο να μορφώνονται οι νέοι, σε μια γλώσσα που μιλούν και στην καθημερινή του ζωή ή σε μια γλώσσα πιο κοντινή στην αττική διάλεκτο. Η λύση βέβαια κάποια στιγμή δόθηκε με τρόπο φυσιολογικό και από τους περισσότερους διαφωτιστές προτιμήθηκε η ζωντανή απλή γλώσσα του λαού, δηλαδή η δημοτική γλώσσα με ενδιάμεσο στάδιο την καθαρεύουσα, η οποία είχε προταθεί από τον Αδαμάντιο Κοραή. Βέβαια,